κινητό σου, αμέσως το ρίξει κάτω. Εντάξει. Έβα την Μπιάνκα. Τώρα ενθουσιάστηκα. Σε κυνηγάει η Μπιάνκα, πετάει επάνω σου να τη χαϊδέψεις. Το μωρό, το μόρφο. Να κι ο άλλος. Ο Μπούφι. Μπούφι. Καμίλ, έλα εδώ. Ναι. Καμίλ. Καμίλ. Έλα εδώ, αγάπη μου, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Εσύ είσαι κοντζάμις με τέκα, έγινες μαμά, έκανες και μωράκια. Κάτσε εδώ πέρα, κάτσε. Πήγαινε στη Ρέβα. Πάω να ξέρεις. Μπιάνκα είπε, δεν είπε Καμίλ, έλα εδώ εσύ. Καμίλ είπε Μπιάνκα, δεν είπε Καμίλ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα.